Νομίζω και αυτό. Γεια σας παιδιά, είμαι εγώ, ο Γιούσιμερ. Και ξέρω ποια είναι η πρώτη σας ερώτηση. Γιατί είναι το μαλλί σου έτσι? Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι η τρίτη φορά που το γυρνάω πάλι. Δεν φτάσαμε τα 30k subs, οπότε είπα να το ξαναγυρίσω. Κάποιος μπορεί να ρώταγε, Γιούσιμερ, πώς γίνεται να κινείσαι, να είσαι όρθιος και να βγάζεις βίντεο? Το ύψος μου είναι ίσα με το γραφείο μου. Είμαι 1,24. Έχω ένα γραφείο που σηκώνεται όρθιο. Και γι' αυτό το λόγο σήμερα θα σας κάνω room tour. Πώς από έτσι έγινε έτσι. Ρώτησε κανείς? Όχι, δεν πειράζει. Θα βάλω και Q&A μέσα. Σας είχα πει να μου γράψετε τις ερωτήσεις σας, μου γράψετε πάρα πολλές. Τις έχω ξαναπαντήσει. Αλλά μου γράψετε και καινούριες, οπότε θα πούμε τις καινούριες. Λάθος βίντεο. Είχα πάει νοσοκομείο. Αυτό είναι το λευκό γραφείο που έχω τώρα. Το οποίο αν βλέπετε κάτω εδώ πέρα έχει κάτι κουμπάκια που πατάς για να σηκωθεί και να κατέβει κάτω. Γιατί αυτό το γραφείο θα μπορούσε να είναι χρήσιμο, θα ρώταγε κάποιος. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Εδώ το βάζω στην πρίζα, παιδιά, πρώτη φορά. Είχα χεστεί πάνω μου. Το καλωδιάκι για την πρίζα, παιδιά, είχε κολλήσει εκεί πέρα. Οπότε κάθε φορά που σηκωνόταν το γραφείο, απλά κοβόταν το ρεύμα. Και παιδιά, το αποσυναρμολόγησα. Έβγαλα την κάθε βίδα και το συναρμολόγησα ξανά. Ήταν μια πάρα πολύ επικοδομητική μέρα για εμένα. Και αυτό ανεβαίνει. Ανεβαίνει τώρα. Και εδώ μπορεί να έχεις εδώ πέρα την οθόνη και να κάτσεις και να παίζεις όρθιος. Δεν έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου όρθιος. Το PC, παιδιά, το είχα πάρει πρώτη φορά νέο PC. Και έτσι ήταν το παλιό μου gaming γραφείο, ας πούμε. Γιατί υπάρχει λάμπα εκεί πέρα? Τα καλώδια είναι χάλια, αλλά κάτι κάνουμε για τώρα. Κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Πρέπει να τα φτιάξω όλα. Ήταν το χειρότερο πράγμα που έχω περάσει στη ζωή μου αυτό το πράγμα. Ήταν το δωμάτιό μου, δεν ξέρω γιατί. Ήταν λες και έκανα μετακόμιση. Δεν ξέρω γιατί είχε τόσο πολύ πράγμα μέσα. Νευριάζω! What? Αρχίζει και φαίνεται πολύ ωραίο, παιδιά. Ήρθε η ώρα να δούμε τις ερωτήσεις σας. Ανυπομονώ να δω τι ερωτήσεις μου κάνατε. Ανυπομονώ πάρα πολύ. Κάντε ερωτήσεις για το Q&A που θα κάνω στα 30.000 subs. Θα με κάνεις friend? Όχι. Έχεις αποφασίσει πότε αν θέλεις οικογένεια? Το λουδάκι είναι το κορίτσι σου? Όχι. Πώς σου ήρθε η ιδέα για το όνομα Γιούσιμερ? Λοιπόν, αυτό το έχω πει πάρα πολλές φορές, νομίζω και σε live stream. Το Γιούσιμερ βγαίνει από ένα πάρα πολύ παλιό άνιμε που είχα δει, δεν είναι πάρα πολύ παλιό. Είναι το Sword Art Online, που ο πρωταγωνιστής λεγότανε Κίριτο. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το όνομα Κίριτο. Και έλεγα θα το κάνω Γιουσίριτο. Αλλά το Γιουσίριτο ήταν πολύ τεράστιο για YouTube. Οπότε έβαλα Γιουσίριτο, Gamer, Γιούσιμερ. Υπάρχει κάποιος άλλος εδώ πέρα που να έχει τόσο δύσκολο όνομα? Τόσο... να έπρεπε να το σκεφτείς τόσο πολύ? Δεν υπάρχει άλλο άτομο, δεν υπάρχει. Πώς αισθάνεσαι που έκανες κανάλι? Η αλήθεια είναι, δεν περίμενα ποτέ να φτάσω εδώ που έχω φτάσει τώρα. Ήταν ή YouTuber ή voice actor, αυτά τα δύο είναι που ήθελα πιο πολύ. Αλλά δεν είναι το πρώτο κανάλι που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Έχω φτιάξει πάρα πολλά κανάλια. Νομίζω έχω ακόμα κάποια βίντεο από αυτό, μισό. Δεν θα πω τον τίτλο του βίντεο για να μην κάτσετε να το ψάξετε. Καλησπέρα. Και συνεχίζουμε τα αμνίζια. Αμνίζια! Γιατί! Αυτό δεν είναι καθόλου family friendly! Όποιος παιδιά είναι εδώ μέσα και είναι family friendly να φύγει κατευθείαν από αυτό το βίντεο, να πατήσει κλικ έξω! Και ναι, μιλάω με το καινούριο μικρόφωνο και έχω τα καινούρια ακουστικά. Χεστήκαμε! Γιατί ρε γιατί μου το κάνεις αυτό?
Παιδιά, νομίζω δεν μπορώ να δούμε άλλο αυτό το βίντεο. Είναι too much, είναι υπερβολικό για μένα. Νομίζω δεν αντέχω. Δεν αντέχω να ακούω. Δηλαδή μέχρι και στην αληθινή ζωή μου βγαίνω στο δρόμο έξω και απλά κλείνω τα αυτιά μου. Είμαι λα δε. Ποια συνεργασία θέλεις να μπει στο Fortnite? Ηρακλής της Disney, One Piece και JoJo. Θα τέριαζαν απίστευτα στο Fortnite αν έφτιαχναν πολύ ωραία τα Mythics. Αγαπημένο subscriber, σας μισώ όλους. Πώς αποφάσισες να αρχίσεις το κανάλι και ποια είναι αγαπημένες σου season στο Fortnite? Αυτό που θα πω δεν το προτείνω σε κανέναν. Τελείωσα τη σχολή μου, γιατί δεν είμαι και ανόητος να την παρατήσω. Πήρα το πτυχίο μου και λέω δεν μ' αρέσει να κάνω αυτό το πράγμα. Θέλω να δοκιμάσω κάτι άλλο. Πήγα στον τυρί να κάνω ανάλυση δεδομένων. Δεν μ' άρεσε ούτε η ανάλυση δεδομένων. Και λέω, ξέρω να κάνω edit, ξέρω να κάνω αστεία. No. Οπότε γιατί να μην δοκιμάσω για ένα χρόνο να κάνω κανονικό YouTubing επαγγελματικό, όχι να ανεβάζω απλά χαζά βίντεο και ό,τι γίνει. Και έτσι έγινε. Και πάλι καλά, πήγε καλά. Χάρη σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Οπότε, γιατί να μην το συνεχίσω? Θα δούμε μέχρι που θα πάει. Δεν ξέρουμε. Πόσο χρόνων είσαι? Είμαι 9. Το λουλουδάκι πότε θα κάνει face reveal, πώς έχει ξεκινήσει στο YouTube? Το λουλουδάκι δεν ξέρω πότε θα κάνει face reveal. Μπορώ να τη φέρω εδώ πέρα, να την έχω δίπλα μου. Άσε με. Πώς γνώρισες το λουλουδάκι? Λοιπόν, δούλευα σε ένα γυμναστήριο και μπαίνει μια πολύ όμορφη κοπέλα μέσα. Χτυπάει την κάρτα της, βλέπω το όνομά της και την ψάχνω στο Instagram. Τώρα θα βγουν κάποιοι θα πούμε Instagram, OMG, φοβόσου να μιλήσει από κοντά. Απλά δεν ήθελα να με κρύπουλα στο γυμναστήριο. Βλέπεις άνιμε? Άμα ναι, ποιο είναι το αγαπημένο σου? Το αγαπημένο μου άνιμε νομίζω αυτή τη στιγμή είναι το Attack on Titan. Γιατί φοράω ακουστικά, δεν ακούω τίποτα. Θα έχουμε ποτέ collab με μεγάλο Fortnite YouTuber? Με μεγάλο Fortnite YouTuber. Αν εννοείς ξένο, δεν υπάρχει περίπτωση νομίζω. Αν εννοείς Έλληνα, δεν με ενδιαφέρει κανένας Έλληνας. Πραγματικά, παιδιά, δεν βλέπω από ελληνικό YouTube, νομίζω δεν βλέπω τίποτα. Σου αρέσει το ψωμί? Ποιο είναι το αγαπημένο σου βίντεο από εμένα? Αυτό που έχει και εμένα μέσα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου βίντεο από το κανάλι σου? Λοιπόν, δεν ξέρω, είναι πάρα πολλά βίντεο τα οποία είναι πολύ ωραία. Αυτό με το Vader είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα αγόρια vs κορίτσια επίσης μου αρέσουν πάρα πολύ. Οι σειρές αγόρια vs κορίτσια. Το βίντεο με τον Nicky 30 επίσης είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά νομίζω τα αγαπημένα μου βίντεο, παιδιά, είναι αυτά που παίζω peak. Το τελευταίο peak που έχω ανεβάσει, το οποίο για κάποιο λόγο δεν πήγε καθόλου καλά. Νομίζω αυτό τα peak είναι τα αγαπημένα μου βίντεο. Ποια είναι η anime girl που σ' αρέσει? Παιδιά, έχω κοπέλα. Προφανώς και δεν έχω anime girl. Τι είμαι 15 χρονών νομίζετε? Η Μάριν. Η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό η κότα? Πρώτα έκανε το αυγό την κότα. Γιατί υπήρχαν αυγά πριν υπάρξουν κότες. Οπότε κάποιο πλάσμα που έμοιαζε με κότα έβγαλε ένα αυγό και άλλαξε το DNA και βγήκε η κότα. Θα κάνεις ποτέ meetup Θεσσαλονίκη, μπρο? Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω ένα meetup και να έρθω να σας δω. Αλλά ξέρω ότι αν εγώ ανακοινώσω meetup, δεν θα έρθει κανένα. Φτάνω στην πλατεία, πού είναι οι subscribers μου? Έχουμε 25.000 άτομα. Ο Guardian μόνος του. Καλημέρα. Και με κλέβει κιόλας, μου παίρνει το πορτοφόλι. Να ζει κανείς ή να μη ζει? Να μη ζει. Θα έχουμε ποτέ merch Usimer? Όχι. Πλάκα. Κάποια στιγμή θα βγάλω, όταν πιστέψω ότι υπάρχουν αρκετά άτομα που όντως θέλουν merch, κάτι θα βγάλω. Αυτό το recording έχει πάρει μια μισή ώρα και έχω κουραστεί να είμαι όρθιο. Γιατί το σάξ σου είναι Yusi και όχι Usimer? Γιατί, παιδιά, δυσκολεύεστε να γράψετε μέχρι και το Yusi! Καλησπέρα Yusi. Βλέπω κάθε βίντεο που ανεβάζεις και πραγματικά κάνεις πολύ καλό edit. Μιας που είμαστε και στην ίδια ηλικία, θα ήθελα να σε ρωτήσω, το gaming το αγάπησες για συγκεκριμένους λόγους? Μ' άρεσαν ίσως λίγο πιο underground πράγματα. Είχα κάνει και πολλές γνωριμίες μέσω παιχνιδιών. Δηλαδή, ο κολλητός μου, ακούστε τώρα ιστορία. Ο κολλητός μου τον μισούσα στην τάξη. Τον απεχθανόμουν, ήθελα να του χώσω μπουνίδι, να του σπάσω τα δόντια, να του πετού. Έκανε όλη την ώρα πολύ ανόητες ερωτήσεις. Δηλαδή, έλεγε ο καθηγητής κάτι και αυτός ήταν, κυρία, να ρωτήσω, αυτό γιατί γίνεται έτσι και όχι αλλιώς? Μην ξαναρωτήσεις κάτι την καθηγήτρια, κατάλαβες? Και αυτό μου σπάγε τα νεύρα. Αλλά, υπάρχει και αλλά. Μια μέρα που καθόμουν στην πληροφορική, είχα βάλει ένα βίντεο Dragon Ball. Και πετάγεται αυτός, πετάγεται έτσι.
Είναι αυτό Super Saiyan 4 Gogeta ενάντια στο Mega Shenron. Και έτσι κατάλαβα ότι ξέρει από Dragon Ball και γίναμε κολλητοί. Οπότε γι' αυτό μου αρέσουν και τα anime και τα games. Έχω πολύ καλές εμπειρίες από όλα. Θα κάνεις face reveal. Πώς αισθάνεσαι που έφτασες 30.000 συγγραφές? Πόσο το... Γιατί έχεις ρίζ? Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Οποιαδήποτε άλλη ερώτηση λέμε να μου κάνετε, μπορείτε να μου την κάνετε. Και θα ξεκινήσουμε την παράδοση που έκανε ένας παλιός αγαπημένος μου YouTuber. Θέλω να σηκώσετε όλοι το χέρι πάνω, να το κάνετε γροθιά και θα κάνουμε brofist. Αυτό θα σημαίνει πως είμαστε αδέρφια από εδώ και πέρα, όσοι κάνετε brofist. Πάμε! Το έχετε σηκώσει? Είμαι ο Yusimer από το μέλλον. Ναι. Και η βάση μικροφόνου μου έσπασε. Το ξέρετε το Lagofast, σωστά. Λοιπόν, στο συμβόλαιο μου έλεγε ότι πρέπει να κάνω 2 βίντεο. Και εγώ νόμιζα 1. Οπότε πρέπει στο τέλος αυτού του βίντεο να βάλω άλλη μια διαφήμιση. Lagofast, wow! Οπότε θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε το Lagofast και να βάλετε το κωδικό μου. Ή απλά θα χρησιμοποιήσω ακριβώς τα ίδια που έλεγα στα προηγούμενα βίντεο. Ήσουν πάντα φτωχός με κακό ίντερνετ. Σου έχω τη λύση. Πήγαινε στο Google και γράψε αυτό εδώ. Ή στην περιγραφή του βίντεο θα βρεις link. Πάτα το πρώτο αποτέλεσμα που θα σου βγάλει. Και τώρα που είσαι στην official σελίδα της, μπορείς να πας και να το κατεβάσεις στο βρωμερό σου υπολογιστικό σου σύστημα. Αφού το κάνεις αυτό, διαλέγεις το Fortnite, βάζεις το server στο οποίο είσαι και μετά θα σου βγάλει αυτό. Εσύ διαλέγεις τον κόμβο που έχει στα λιγότερα MS. Και μετά ξεκινάς το Fortnite ή βάζεις και ένα FPS booster για ακόμα περισσότερα FPS. Αν το θέλεις, βάλε το κωδικό μου για 62% έκπτωση. Και αν όχι, μην το κάνεις καθόλου, δεν με ενδιαφέρει.